Στη συνέντευξη που ακολουθεί μετά τον αγώνα Αστέρας Βάρης Πανεγιάλιος, όπου οι δύο ομάδες ήρθαν ισόπαλες, τους δύο παίχτες και τους δύο προπονητές των ομάδων. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον ποδοσφαιριστή της φιλοξενούμενης ομάδας, τον κύριο Μουραϊτή. Θα θέλαμε ένα σχόλιο για τη σημερινή εμφάνιση και την ισοπαλία της ομάδας σου. Καλησπέρα για εσάς. Ήταν ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό παιχνίδι. Παίζαμε με μια ομάδα η οποία κάνει πορεία που θα χτιστούμε από την αρχή του πρωταθλήματος. Νομίζω έχει τεθεί μόνο μία φορά και αυτή από την Κόρινθο στις λεπτομέρειες. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι για το επίπεδο της Καναρικής και οι δύο ομάδες προσπάθησαν να παίξουν ποδόσφαιρο, στρωτό, κάτω η μπάλα. Δεν πήγε στη δύναμη. Νομίζω μας αφήνει μια πικρή γεύση ότι χάσαμε το τρίποντο στα τελευταία λεπτά. Κάναμε μια αξιότιμη προσπάθεια, όλα τα παιδιά μείναμε πιστοί στο πλάνο. Προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε ευκαιρίες να παίξουμε στα μεσοδιαστήματα όταν μας είχε πει ο προπονητής μέσα στην εβδομάδα. Και νομίζω ότι βλέποντας και τους παίκτες του τέλους του παιχνιδιού, τα βλέμματα της απογοήτευσης, μόνο καλό θα μας κάνουν για τη μετέπειτα πορεία μας. Να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Βάρης και στον προπονητή. Πάρα πολύ αξιόλογο παιχνίδι και πιστεύω και οι δύο ομάδες θα είναι καταπληκτικές στη συνέχεια. Πολύ ωραία. Να περάσουμε στο ποδοσφαιριστή του Αστέρα Βάρης, τον Γιώργο Τούλια, ο οποίος έβαλε και το γκολ της σοφάρισης με ένα πολύ ωραίο γκολ, με σούτ από τα 40 μέτρα περίπου. Γιώργο, ένα σχόλιο για την σοφάριση και πώς σου ήρθε να βάλεις αυτό το τέρμα. Εντάξει, ήταν ένα θύραμπο παιχνίδι, παίζαμε δύο πολύ καλές ομάδες. Προσπαθήσαμε να παίξουμε και εμείς και ο Πανηγιάλιος. Κατά διαστήματα ήμασταν καλύτεροι εμείς, κατά διαστήματα ήταν καλύτερος ο Πανηγιάλιος. Ανοιχτήκαμε και δύο, δεν κλείστηκε καμία ομάδα. Παίξαμε ένα ωραίο παιχνίδι. Ευχαριστήθηκε ο κόσμος που ήρθε και ο κόσμος του Πανηγιάλιου και η δική μας από εδώ. Εντάξει, το γκολ της ισοφάρισης ήταν μια έμπνευση που το έχω ξανακάνει κάποιες φορές. Είδα έξω τον αρμοφύλακα, σούταρα από μακριά και μπήκε γκολ. Άλλες φορές μπαίνει, άλλες δεν μπαίνει. Συνεχίζουμε, κάτω το κεφάλι. Συγχαρητήρια στην πολύ καλή ομάδα του Πανηγιάλιου, στον προπονητή, στους παίχτες και θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες θα είμαστε στο τέλος ψηλά στην βαθμολογία. Πολύ ωραία. Να περάσουμε στους δύο προπονητές των ομάδων. Να ξεκινήσουμε πρώτα με τον προπονητή του Πανηγιάλιου. Θα θέλαμε ένα σχόλιο για τη σημερινή ισοπαλία απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Αστέρας Βάρης. Και αν το περιμένατε μετά το 1-0 ότι θα δεχτείτε την ισοπάριση. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα του Αστέρα Βάρης για την άψογη φιλοξενία. Ερχόμενοι εδώ, ξέραμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, μια δουλεμένη ομάδα, μια ομάδα με ποιότητα και έμπειρους παίχτες, μια ομάδα που έχει βάλει πολλή δουλειά ο coach. Το ξέρουμε όλο αυτό. Εμείς ερχόμασταν από ένα σερί 6 αγωνιστικών που είχαμε 5 νίκες, μια ισοπαλία σε καλό momentum. Δουλέψαμε καλά με τα παιδιά μας την εβδομάδα και ξέρουμε ότι αν κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι, το πιστεύαμε, ότι θα ήμασταν κοντά στις πρώτες θέσεις και θα μπαίναμε σε μια διαφορετική τροχιά. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το παιχνίδι, είναι από τα παιχνίδια που χαίρεσαι να τα παίζεις. Με δύο ομάδες όπου προσπάθησαν να παίξουν ποδόσφαιρο, είχε πολύ τακτική το παιχνίδι μέσα και καθαρό παιχνίδι. Ναι, με αρκετή ένταση όπως είναι λογικό, αλλά καθαρό παιχνίδι και με πολύ τακτική. Νομίζω ότι τις περισσότερες κλασικές ευκαιρίες τις είχαμε εμείς και κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο και πριν τον γκολ, όπου έχουμε καθαρή ευκαιρία με το πάνω του Σκούτα. Και μετά την επίτευξη του τέρματος είχαμε άλλες 2-3 πολύ καλές ευκαιρίες. Και σε μια φάση που είναι με δικιά μας μπάλα, στην ουσία από δικό μας πλάγιο, χάνουμε τη δεύτερη μπάλα και έχει μια έμπνευση ο Ντούλιας απίστευτη να κάνει ένα σούτ από 40 μέτρα και να δεχτούμε αυτό το τέρμα. Από εκεί πέρα το παιχνίδι άνοιξε στα λεπτά που έμεναν και καμία από τις δύο ομάδες δεν μπορούσε να πετύχει τέρμα. Και έτσι φτάσαμε σε αυτήν την ισοπαλία. Να έχουμε παίξει με τον Αστέρα Βάρης μες στην έδρα που έχει 4-4 για αυτή την εικόνα και να φεύγουν δυσαρεστημένοι σημαίνει ότι κάτι κάνουμε καλά στον Πανηγιάλιο, ότι κοινή ομολογία όλων των αντιπάλων ότι παίζουμε καλό ποδόσφαιρο και επιθετικό ποδόσφαιρο, αυτό μας ευχαριστεί και δείχνει ότι ακόμα δεν έχουμε πιάσει το ταβάνι μας και ότι έχουμε να δώσουμε και άλλα πράγματα. Συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου για το πλάνο που ακολούθησαν, για τη συγκέντρωση που έδειξαν στο παιχνίδι. Και έτσι είναι και το ποδόσφαιρο. Δεν παίζεις μόνος σου. Υπάρχει ο αντίπαλος, υπάρχουν οι εμπνεύσεις στιγμής, υπάρχει η ποιότητα των παιχτών. Οπότε δεν εξαρτάται όλα τα αποτελέσματα από την ικανότητά μας μόνο. Προχωράμε. Ακολουθεί εντός έδρας παιχνίδι για μας με τον Ιάλισο. Να συνεχίσουμε το έγκυο σερί που έχουμε και παιχνίδι-παιχνίδι. Στο τέλος θα κάνουμε το ταμείο να δούμε πού θα φτάσουμε. Καλή συνέχεια. Εύχομαι στον Αστέρα Βάρης και πραγματικά είναι καλή ομάδα και πιστεύω θα όπως είπε και ο Ντούλιας, ότι
και Πανηγιάλιος και Αστέρας Βάρης στο τέλος πρωταθλήματος του Σένις Ψιλέστας. Πολύ ωραία. Να περάσουμε και στο προπονητή του Αστέρα Βάρης, τον κύριο Καβάση. Κώστα, θα θέλαμε ένα σχόλιο για την ισοπαλία απέναντι σε πολύ ανταγωνιστική ομάδα του Πανηγιάλη. Και εγώ από την πλευρά μου θα συμφωνήσω με τους προαναλυσάντες. Ήταν ένα μάτς που όποιος ήταν στο κήπεδο νομίζω το ευχαριστήθηκε για τους φιλάθλους. Σε πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα τόσο από τους δικούς μας φιλάθλους όσο και από τους φιλάθλους του Πανηγιάλου που ήταν εκπληκτική ατμόσφαιρα που γνωρίσαμε. Ήταν ένα μάτς που έδειχνε σε όλη τη διάρκεια ότι θα κρινόταν στις λεπτομέρειες. Ξέραμε ότι θα αντιμετωπίσουμε μια ομάδα πάρα πολύ καλά δουλεμένη, η οποία είχε και momentum, ήταν σε 6 μάτς ΑΕΤ. Ξέραμε δηλαδή τις δυσκολίες που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Θεωρώ ότι υπήρχαν φάσεις που θα μπορούσαμε να είχαμε κερδίσει εμείς το μάτς, άλλες τόσες φάσεις θα μπορούσαμε να είχε κερδίσει ο Πανηγιάλιος. Τελικά η μπύλια έκαθε στην ισοπαλία και είναι λίγο γλυκό πικρό, αλλά μάτς που δεν μπορείς να κερδίσεις και δεν το χάνεις, νομίζω είναι θετικό. Μας βοήθησε βέβαια και η έμπνευση που είχε ο Γιώργος. Έβαλε νομίζω ένα από τα ωραιότερα γκολ που θα μπουν στο φετινό πρωτάθλημα μας. Έχουν μπει και θα μπουν. Και εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να πω στον κόουτς και στους προσβέτες του Πανηγιάλη να έχουν καλή χρονιά με υγεία και να καταφέρουν να πετύχουν τους στόχους τους. Είναι εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει ο κόουτς με την ομάδα του. Πάρα πολύ καλά δουλεμένη, οργανωμένη ομάδα με όμορφο ποδόσφαιρο. Πολύ ωραία. Να κλείσουμε με ένα σχόλιο θα θέλαμε από το προπονητή του Πανηγιάλιου για την παρουσία του κόσμου που ήρθαν τόσα χιλιόμετρα για να στηρίξουν την ομάδα και τι σημαίνει αυτό για εσάς. Ο κόσμος του Πανηγιάλιου δεν μας έχει αφήσει σε κανένα παιχνίδι εντός εκτός. Δείχνει το πόσο μεγάλος είναι αυτός ο σύλλογος. Γιατί οι σύλλογοι έτσι δείχνουν τις βάσεις που πρέπει να μπουν με τον κόσμο τους, με την ισοπαλία, να πανηγυρίζουν, να μην σταματάνε να τραγουδάνε. Και κοινή ομολογία ότι και μας δίνουν δύναμη και κουράγιο σε κάθε παιχνίδι, αλλά και κοινή ομολογία από τους φιλάθλους ότι αυτό που ζουν φέτος και βλέπουν τον Πανηγιάλιο τους θυμίζει άλλες εποχές, ποδόσφαιρο που έχουν να δουν χρόνια. Αυτό μας δίνει κι άλλο κίνητρο να γινόμαστε εβδομάδα-εβδομάδα καλύτεροι για να ικανοποιούμε αυτόν τον κόσμο, να χαίρεται πραγματικά ποδόσφαιρο όμορφο και ελκυστικό. Γιατί ξέρετε ότι όταν πρωτοπήγα εγώ στον Πανηγιάλιο υπήρχαν λίγο αμφιβολίες, νεαρός προπονητής, τι θα κάνει, τι θα δείξει. Και πλέον χαίρομαι που αυτά που έλεγα ότι θα δουν μια ομάδα ανταγωνιστική, μια ομάδα θα παίζει όμορφο και ελκυστικό ποδόσφαιρο που θα τραβήξει τον κόσμο, σιγά σιγά το αποδεικνύουμε. Θέλουμε να φέρουμε χαρά σε αυτή τη διοίκηση που μας στηρίζει και είναι συνεπέστατη και σε αυτόν τον κόσμο που μας ακολουθεί παντού.